Ο εκλογικός μαραθώνιος στον Α θα ξεκινήσει στις 6 το απόγευμα. Όλο το δυναμικό του σταθμού θα καλύπτει λεπτό προς λεπτό την κρίσιμη αναμέτρηση, ενώ στις 7 ο κύριος Γεράκης θα ανακοινώσει το exit poll. Το ρολόι μετράει ήδη αντίστροφα για τον πιο κρίσιμο εκλογικό γύρο στη χώρα και όλο το δυναμικό της τηλεόρασης του Α βρίσκεται σε απόλυτη ετοιμότητα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην εκλογική βραδιά του Α. Μια εξαιρετικά κρίσιμη εκλογική βραδιά η οποία θα κρίνει το μέλλον αυτής της χώρας. Ο μαραθώνιος της ενημέρωσης θα ξεκινήσει στις 6 το απόγευμα. Το συντονισμό θα κάνει ο Αντώνης Στρόιτερ, ενώ στο πλευρό του θα βρίσκονται ο Νίκος Μάνεσης, ο Δήμος Βερίκιος, ο Μπάμπης Παπαπαναγιώτου και η Γιάννα Παπαδάκου. Μένουν ελάχιστα λεπτά, ίσως δευτερόλεπτα, Θωμά Γεράκη, για να δούμε το αποτέλεσμα του exit poll. Νομίζω ίσως είναι η σημαντικότερη στιγμή της βραδιάς. Το exit poll θα ανακοινωθεί στις 7 ακριβώς από τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της ΜΑΚ, Θωμά Γεράκη. Το εκλογικό αποτέλεσμα θα μεταδίδεται με τρισδιάστατα FM με τα πλέον εξελιγμένα τεχνολογικά μέσα. Το μόνο που μπορώ να αποκαλύψω είναι ότι ο αρχηγός του πρώτου κόμματος ξεκινάει από Α. Το μικρό του όνομα. Το μικρό του όνομα. Ο Α βρίσκεται παντού σήμερα, κυρίες και κύριοι. Βρίσκεται σε όλα τα στρατηγία των αποφάσεων, σε όλα τα κομματικά επιτελεία. Κατά τη διάρκεια της βραδιάς, οι δημοσιογράφοι του Α θα μεταδίδουν όλες τις εξελίξεις της εκλογικής αναμέτρησης με απευθείας συνδέσεις και ρεπορτάζ από το Υπουργείο Εσωτερικών, τη Singular Logic, τα στρατηγία των κομμάτων και τις εκλογικές περιφέρειες ανά την Ελλάδα. Ένα διαφορετικό όμως exit poll διεξάγεται από το πρωί μέσω του δικτύου της Κοσμοτέ. Το πιλωτικό αυτό exit poll διεξάγεται σε εκλογικά τμήματα μεγάλων αστικών κέντρων, ψηφιακά, μέσω δικτύου 3G. Τι κοινό έχουν οι εκλογές στις 17 Ιουνίου και η ψηφιακή τεχνολογία? Το νέο πιλωτικό exit poll που υποστηρίζει το 3G δίκτυο της Κοσμοτέ. Στόχος της πειραματικής αυτής προσπάθειας είναι η συμπλήρωση των ερωτηματολογίων exit poll με τη χρήση υψηλής τεχνολογίας, γεγονός που διευκολύνει την ταχύτερη συγκέντρωση αλλά και την επεξεργασία των στοιχείων από τις εταιρείες ερευνών. Στα εκλογικά κέντρα οι ψηφοφόροι συμμετέχουν στο πιλωτικό ψηφιακό exit poll, συμπληρώνοντας τις απαντήσεις τους σε ειδικό software που έχει προεγκατασταθεί σε υπολογιστές tablets. Θα διασφαλιστεί απρόσκοπτη ασύρματη μετάδοση των δεδομένων με υψηλή ταχύτητα και αξιοπιστία. Το 3G δίκτυο της Κοσμοτέ τον τελευταίο χρόνο έχει αυξήσει τη μέση ταχύτητα κατά 45% και επεκτείνει το δίκτυό τους κατά 38%. Με μια απλή κίνηση στην οθόνη αφής των tablets και μέσω του 3G δικτύου της Κοσμοτέ, ανοίγει ένας καινούριος δρόμος πραγματοποίησης των exit poll στην Ελλάδα.